炸水好等我进来，我有冰淇淋，冰淇淋，连着聪明剧情有比冰淇淋更有比。Αφού αυτοί νιώθουν ωραία με το να γράφουν μεταλλόφωνο με γράμματα μετάλλικα και εγώ να νιώθω ωραία να γράψω Εβραίοι με γράμματα από σαπούνια και καπνούς. Oh, look at the class, look at the moves! Faker! Πάμε! Δεν μπορώ, μαλάκα. Μόνο Πλάτωνας. Εις τα εγκύρτια σειρήν μαλακός άτα αέρα όντα επίλυσεν τότε δε ανδρήν. Με τα εγκύρτια τότε πλέγμα ως όντως του σώματος μόνο βίεστε είσαι δι... Όπα ρε μαλάκα, έκανα σπον. Η ούλτη μου δεν πέρασε από μέσα του. Ούτε καν. Δεν ξέρω. Ρε μαλάκα. Φλάκα έκανα! Ο Ντάντι DM. Ναι. Έχει γιο αυτός. Έχει 2 γιους. Καμόρε, με έκανε snipe! Σώσο! Είμαι πάρα πολύ ήρεμος σήμερα. Ναι, και ο PewDiePie θα κάνει γιο. Η γυναίκα του. Κατάλαβες. Θέλετε να μάθετε την άχρηστη πληροφορία της μέρας? Πέθανα συμπόη. Όχι. Η περγαμηνή φτιαχνόταν από την επεξεργασία του έμβριου της κατσίκας. Α, ωραία, εντάξει, το μάθαμε κι αυτό. Και πέθανε και ο συμπόη. Πού πάω, where do you think you go? Πάμε να μου άλλους σαν τον άλλο κένα. Very slay. Μαρουραίος, κρέμισιτη αρουραίος. Καλέ. Ένας αποτόλης. I'm gay. Straight up. Πέθανε. Ναι ρε. Πάλι το πεις εσύ, γαμόρε. Έλα, πατέρας του. Και πάλι τα πήρε Βέιν. Ένα πήρα ρε γλύθια εύλακα. 2. Σκουπίδι άχθε. Εγώ σε αυτό που απλά δεν μπορώ να πατήσει κανένα κουμπάκι. Ναι, οκ. Θα γράψω κάτι. Έλα και πάρε